σώπα, μη μιλάς. Είναι ντροπή. Κόψε τη φωνή σου. Σώπας επιτέλους, κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπεσα, μου λέγανε σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια τη μισή, μου λέγανε εσένα τι σε νοιάζει, σώπα. Με φιλούσε το πρώτο κορίτσι που ερωτεύτηκα και μου λέγανε κοίτα μη πεις τίποτα, σώπα. Κόψε τη φωνή σου και μη μιλάς, σώπαινε. Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στο πεζοδρόμιο, τι σε νοιάζει εσένα, μου λέγανε, θα βρεις τον πελά σου, σώπα. Αργότερα φωνάζαν οι προϊστάμενοι, μη χώνεις τη μύτη σου παντού, κάνε πως δεν καταλαβαίνεις, σώπα. Παντρεύτηκα, έκανα παιδιά, η γυναίκα μου ήταν τίμια και εργατική και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που της έλεγε σώπα. Σε χρόνια δίσεκτα οι γονείς, οι γείτονες με συμβουλεύανε, μην ανακατεύεσαι, κάνε πως δεν είδες τίποτα, σώπα. Μπορεί να μην είχαμε με δάφτους γνωριμίες ζηλευτές, με τους γείτονες, μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο, σώπα οι δρόμοι κάθετοι και οι δρόμοι παράλληλοι. Κατάπια με τη γλώσσα μας, στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του σώπα και μαζευτήκαμε πολύ, μια πολιτεία ολόκληρη, μια δύναμη μεγάλη, αναμουγγή. Πετύχαμε πολλά, φτάσαμε ψηλά, μας δώσανε παράσημα, τα πάντα κι όλα πολύ, εύκολα, όλα εύκολα, μόνο με το σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το σώπα. Μάθε το στη γυναίκα σου, στο παιδί σου, στην πεθερά σου, και όταν νιώσεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάτι να σωπάσει. Κόψε την σύριζα, πέτα την στα σκυλιά, το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεσαι σωστά. Δεν θα έχεις έτσι εφιάλτες, τύψεις και αφιβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς, χωρίς να μιλάς, να λες «Έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς». Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω ο κερατάς. Και δεν θα μιλάς, θα γίνεις φαφλατάς, θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός, αφού αν δεν μιλήσεις καλύτερα να το τολμήσεις, κόψε τη γλώσσα σου. Για να είσαι τουλάχιστον σωστός στα σχέδια και στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λυγμούς και σε παροξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου, γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω και κάθε στιγμή το λαρίκι μου θα γεμίζω με ένα φθόγκο, με ένα ψίθυρο, με ένα τράβλισμα, με μια κραυγή που θα λέει «Μίλα!»